Σας, είμαι ο Αντώνης Βεντούρης και στα πλαίσια του μαθήματος Συστήματα Παράδειξης Κατανεμημένης Επεξεργασίας που διδάσκει ο κ. Μινάς Δασυγένης στο Τμήμα Μηχανικών Πληροφορικής και Τηλεπικοινωνίων του Πανεπιστημίου Δυτικής Μακεδονίας, έχω μαγνητοσκοπήσει υπό την επίβλεψη και έγκριση του διδάσκοντα το συγκεκριμένο βίντεο επίλυσης. Το έργο αυτό σκοπεύει να βοηθήσει τους φοιτητές που παρακολουθούν το συγκεκριμένο μάθημα. Ξεκινάμε λοιπόν με το 5ο εργαστηριακό φυλάδιο, το οποίο έχει σαν σκοπό το συγχρονισμό POSIX νημάτων με αμοιβαίο αποκλεισμό, νήματα POSIX και OpenMPI και δημιουργία Makefile. Ξεκινάμε λοιπόν, συνδέομαστε στο machine μας. Μπήκαμε λοιπόν και ξεκινάμε. Το εργαστηριακό αυτό φυλάδιο έχει δύο θεωρητικές ερωτήσεις και δύο ασκήσεις. Ξεκινάμε λοιπόν με τον αμοιβαίο αποκλεισμό. Θα κατασκευάσουμε ένα πρόγραμμα το οποίο θα χρησιμοποιεί νήματα για τον υπολογισμό ενός γινωμένου διανυσμάτων χρησιμοποιώντας αμοιβαίο αποκλεισμό με τη χρήση σημαφόρων ή αλλιώς Mutex. Δημιουργούμε το αρχείο σε ένα. Λοιπόν, ξεκινάμε. Μπαίνουμε ως Open User. Στο φάκελο /lab. Επειδή το σε ένα υπάρχει ήδη, μπορούμε να δημιουργήσουμε ένα φάκελο, ας πούμε εργαστηριακό φυλάδιο 05. Ωραία, και εδώ πέρα να ξεκινήσουμε το σε ένα. Λοιπόν, μας λέει ότι τα δεδομένα θα είναι global για να είναι διαθέσιμα σε όλα τα νήματα. Κάθε νήμα θα εργάζεται πάνω σε άλλο κομμάτι των δεδομένων. Το κυρίως πρόγραμμα, ή αλλιώς η main, θα περιμένει όλα τα νήματα να ολοκληρώσει το έργο τους και συνέχεια θα εκτυπώνει το αποτέλεσμα. Και μας δίνεται ένα struct. Λοιπόν, στη συνέχεια μας λέει, συγγνώμη, να ορίσουμε με define numThreads 4, σταθερά vclen 100, να ορίσουμε μια μεταβλητή .str που είναι τύπου .data, να ορίσουμε pthread/t σε πίνακα όσα είναι τα numThreads, να ορίσουμε από τα δύο τύπου pthread underscore mutex underscore t με όνομα mutex sum και στο κυρίως πρόγραμμα να ορίσουμε τους δείκτες διπλής ακριβίας πίνακας αστεράκι α αστεράκι β, να κάνουμε δέσμευση χώρου για αυτούς τους πίνακες και μας δίνεται και η εντολή από κάτω, να αρκοποιήσουμε αυτούς τους πίνακες από το 1 έως ένα συγκεκριμένο αριθμό που και αυτό δίνεται στο εργαστηριακό φυλάδιο, απλά για αρχή τα βλέπουμε όλα και θα τα κάνουμε μετά ένα-ένα. Να τοποθετήσουμε στο κοινό struct που είναι global τις παρακάτω τιμές που καυτές δίνονται. Να αρχικοποιήσουμε το mutex με τη συνάρτηση αρχικοποίησης των mutex. Να ορίσουμε το attribute να είναι joinable. Και στη συνέχεια μας έχουμε την πρώτη θεωρητική ερώτηση που λέει τι σημαίνει για το νήμα η παράμετρος αυτή. Αν το ψάξουμε είτε στα man pages της pthread create είτε στο ίντερνετ, θα δούμε ότι η παράμετρος αυτή σημαίνει ότι ένα άλλο νήμα μπορεί να συγχρονιστεί με τον τερματισμό του νήματος με τον τερματισμό του νήματος και να επαναφέρει τον κώδικα τερματισμού χρησιμοποιώντας την pthread join συνάρτηση. Όταν ένα joinable νήμα τερματίζει, τότε κάποιοι από τους σπόρους των νημάτων εξακολουθούν να είναι κατανεμημένοι και απελευθερώνονται μόνο όταν ένα άλλο νήμα χρησιμοποιήσει την pthread join σε αυτό το νήμα. Έτσι λοιπόν έχουμε απαντήσει την πρώτη θεωρητική ερώτηση και συνεχίζουμε. Στη συνέχεια μας λέει να δημιουργηθεί ένας βρόχος για τον αριθμό των νημάτων που έχουμε, ο οποίος θα δημιουργεί με το pthread create τόσα νήματα όσα έχουμε ορίσει στο define. Όλα τα νήματα εκτείνουν τη συνάρτηση compute multiplication με μια παράμετρο που είναι το t. Το attribute συνεχίζουμε να το έχουμε στο joinable. Προτείνει να χρησιμοποιήσετε την τεχνική που έχει παρουσιάσει το προηγούμενο εργαστήριο κατά την οποία δεν στέλνετε τη διεύθυνση της παραμέτρου TAF, αλλά τη διεύθυνση του TAF και ηλιού του πίνακα που φέρει τη συγκεκριμένη τιμή, όπως είχαμε δει στο προηγούμενο εργαστήριο και μας λέει ακριβώς από κάτω και τον τρόπο. Στη συνέχεια μετά το βρόχο θα υπάρχει εντολή pthread attribute destroy για την απομάκρυση του attribute. Θα υπάρχει ένας βρόχος για το join των νημάτων και στη συνέχεια έξω από το βρόχο θα εκτυπώνει το αποτέλεσμα ως πραγματικός αριθμός και γίνεται καθάριση της μνήμης με τη χρήση της συνάρτησης free. Και η δεύτερη και τελευταία θεωρητική ερώτηση είναι για ποιο λόγο κάνουμε καθάριση μνήμης, τι θα συμβεί αν δεν το κάνουμε
και να τεκμηριώσετε την απάντησή σας. Λοιπόν, η συνάρτηση free χρησιμοποιείται γιατί επιβάλλεται να απελευθερώνουμε τη μνήμη που έχουμε δεσμεύσει δυναμικά, και αυτό γιατί δεν υπάρχει λόγος να έχουμε δεσμευμένη μνήμη ενώ δεν χρησιμοποιείται, και η ακραία περίπτωση είναι κάποια στιγμή πηγαίνοντας να δεσμεύσουμε μνήμη να πάρουμε fail, επειδή θα έχουμε δεσμεύσει, αν όχι όλοι, ένα μεγάλο κομμάτι της. Αν δεν τη χρησιμοποιήσουμε, τότε δεν θα γίνει κάτι, γιατί θα καλεστεί αυτόματα με τη λήξη του προγράμματος, και αυτό συνήθως γίνεται λόγω του λειτουργικού και υποστηρίζεται από τα περισσότερα. Παρ' όλα αυτά, καλό θα είναι στα προγράμματά μας να χρησιμοποιούμε τη συνάρτηση free για αποδέσμευση της μνήμης. Και συνεχίζουμε λοιπόν, στη συνέχεια καταστρέφουμε το mute εφόσον δεν το χρειαζόμαστε και καλούμε τη συνάρτηση exit. Ξεκινάμε λοιπόν, στο πρώτο παραδοτέο, το οποίο μας ζητάει τη συνάρτηση computer multiplication που θα κάνει τον πολυπεσιασμό που θα αποτελείται από τα εξής στοιχεία. Και τώρα λοιπόν θα ξεκινάμε να γράφουμε μαζί αυτό το πρώτο παραδοτέο. Λοιπόν, τα στοιχεία που θα επεξεργαστεί το κάθε νήμα θα εξαρτώνται από την παράμετρο που έχουμε δώσει, και συγκεκριμένα θα ξεκινάνε από μία for μάλλον, από μία αρχική τιμή μέχρι κάποια άλλη. Και μετά αυτή θα πρέπει να είναι τύπου int. Στη συνέχεια θα πρέπει να δημιουργήσουμε ένα πρόγραμμα που θα κάνει για όλα τα i που ανήκουν στο εύρος που αντιστοιχεί μια μαθηματική πράξη. Μετά, προκειμένου να τοποθετήσουμε την τιμή sum στο struct που είναι κοινό για όλα, θα πρέπει να το κλειδώσουμε, να γράψουμε και συνέχεια να το ξεκλειδώσουμε. Και αυτό γίνεται με τη συνάρτηση, μάλλον κλειδώνουμε με την pthread mutex lock, ενημερώνουμε το άθροισμα και ξεκλειδώνουμε στη συνέχεια το sum με την pthread mutex unlock. Μετά θα εκτυπώνουμε ένα ενημερωτικό μήνυμα, που βέβαια στην περίπτωση που δεν λειτουργεί σωστά το πρόγραμμα. Κάτι που ίσως μπορεί να οφείλεται σε μη σωστή αρχικοποίηση των παραπάνω μεταβλητών, και όταν ολοκληρωθεί το πρόγραμμα μπορούμε να κάνουμε comment την παραπάνω γραμμή αλλά να την αφήσουμε στον κώδικά μας. Το νήμα θα σταματάει την εκτέλεση με την κλίση της pthread exit, κάνουμε compile και βεβαιώνουμε την ορθή λειτουργία του παραπάνω προγράμματος. Αν το αποτέλεσμα είναι 800 και δεν εμφανίζει το warning 0, το πρόγραμμα λειτουργεί ορθά. Ξεκινάμε λοιπόν να κάνουμε όλα αυτά που είπαμε. Ορίζουμε λοιπόν αυτή τη συνάρτηση, όπως έλεγε και το με συγχωρείτε. Λοιπόν, ξεκινάμε και την ορίζουμε. Void αστεράκι compute multiplication με παράμετρο το void αστεράκι t. Λοιπόν, είπαμε, ορίζουμε το μετρητή μας, το sum και μία μεταβλητή που θα χρησιμοποιήσουμε στη συνέχεια. Ορίζουμε μία pthread, ας το πούμε id καλύτερα, και ξεκινάμε. Το tough new είναι δείκτης int αστεράκι tough. Οπα. Ξεκινάμε να αρχικοποιήσουμε το sum από το 0. Λέμε ότι το id πώς θα το πάρουμε, όπως είχαμε δει στο προηγούμενο εργαστηριακό φυλάδιο, από τη συνάρτηση pthread self. Και ξεκινάμε for i ίσον με το 0. Μάλλον όχι, όπως μας είχε δοθεί πιο πριν στο εργαστηριακό φυλάδιο, μας λέει να το ξεκινήσουμε από tough new επί dot str τελεία vclen i μικρότερο του της πράξης μάλλον tough new επί dot str vclen κλείνει συν dot str τελεία vclen i sin sin, και λέμε ότι το sum είναι sin ίσον dot str του πίνακα α. Όλα αυτά μας δίνονται μέσα στο εργαστηριακό φυλάδιο, όλες οι μαθηματικές πράξεις, επί dot str τελεία β του γι. Εκτυπώνουμε το ενημερωτικό μήνυμα ότι thread with id επί της 100 γι, γιατί το θέλουμε unsigned, counted from επί της 100 d to επί της 100 d the sum
επί της 100F για το πιο πιθανό είναι να βγει με μηδενικά, slash n, κόμμα, εδώ κάνουμε casting για το id, κόμμα, ωραία, κόμμα και το casting για το sum. Πάρα πολύ ωραία. Συνεχίζουμε. Ποιο είπαμε ότι ήταν το επόμενο βήμα? Αρχικά είναι να κλείσουμε τη for. Μετά κλειδώνουμε pthread mutex lock και mutex sum dot str τελεία sum συνίσον sum. Μετά τώρα τι κάναμε, γράψαμε στο άθροισμα, οπότε τώρα θα το ξεκλειδώσουμε. Όλα αυτά πάντα βάσει του εργαστηριακού φυλαδίου και εκτυπώνουμε new global value ωραία dot str τελεία sum. Καλούμε την pthread exit με void αστεράκι 0 και έχει κλείσει αυτή η συνάρτηση. Και αυτό είναι το πρώτο παραδοτέο μας. Δεν θα την εκτελέσουμε ακόμα τώρα, θα τη χρησιμοποιήσουμε μαζί με το κυρίως πρόγραμμα για να δούμε πώς θα γίνουν όλα μαζί. Λοιπόν, και σε 2 να παραδώσουμε το ανωτέρω αρχείο. Οπότε θα ξεκινήσουμε να γράφουμε το σε 2 πρόγραμμα βάσει όλων των οδηγιών που διαβάσαμε πιο πριν. Θα ξεκινάμε όμως να τα λέμε και μαζί. Λοιπόν, vi σε 2.se. Κάνουμε τα includes που χρειαζόμαστε. Τώρα, ορίζουμε το num threads. Στα 4, ορίζουμε το VLAN στα 100, ορίζουμε με τη η εντολή TypeDef είναι για να ενημερώσουμε αν το θέλετε κατά κάποιο τρόπο το πρόγραμμα ότι θα χρησιμοποιήσουμε τη συγκεκριμένη δομή. Γράφουμε λοιπόν TypeDef struct, βάζουμε τα μέλη της δομής, είναι ένας πίνακας α, ένας πίνακας β, το άθροισμα και το VLAN. Κλείνει η δομή, ονομάζεται .data. Πάρα πολύ ωραία. Στη συνέχεια ορίζουμε τη συνάρτηση που γράψαμε πριν. Compute multiplication με void αστεράκι t. Ορίζουμε μετά τις global μεταβλητές. Λέμε, ορίζουμε μια μεταβλητή τύπου .data .str, ορίζουμε pthread underscore t τα threads, ωραία, και ορίζουμε και το mutex ή αλλιώς το σημαφόρο μας mutex sub και ξεκινάμε τώρα να γράφουμε στη main. Λοιπόν, θα ορίσουμε ένα μετρητή, τη μεταβλητή TAF που θα χρειαστούμε και τη μεταβλητή error σε περίπτωση για να τσεκάρουμε τα σφάλματα ή αν όλα γίνονται σωστά. Θα ορίσουμε το attribute to mutex θα ορίσουμε το attribute
το οποίο θα είναι για την pthread create και join για την κατάσταση joinable. Το ονομάζουμε attrb. Μετά ορίζουμε τα thread id, thread id που θα είναι όσα και τα threads, τη μεταβλητή status όπως έχουμε δει και σε προηγούμενο εργαστήριο, καθώς επίσης θα ορίσουμε και τους πινάκες A και B μέσα και στη mail. Λοιπόν, ξεκινάμε με την pthread mutex init για την αρχικοποίηση του mutex και mutex sum και attr. Μετά τώρα ξεκινάμε για τα threads, για το attribute μάλλον, την αρχικοποίηση που είναι απλά και attrb. Ορίζουμε την κατάσταση joinable comma pthread create joinable. Ορίζουμε τώρα, μάλλον θα δεσμεύσουμε μνήμη για τους πίνακες α και β σύμφωνα με τη συνθήκη, αν το θέλετε έτσι, αλλιώς μαθηματική παράσταση που μας δίνεται από το εργαστηριακό φυλάδιο. Double αστεράκι malloc none threads επί vclen επί size of double. Ωραία. Και ο βήτα με παρόμοιο τρόπο δεσμεύουμε και για αυτόν μνήμη. Ξεκινάμε τώρα το loop. Συγγνώμη, για ίσο με το 0. I μικρότερο του vclen επί num threads I συν. Αρχικοποιούμε τους πίνακες αβ. Πολύ ωραία. Μετά περνάμε τις τιμές στα στοιχεία της δομής και όλα αυτά φυσικά είναι μέσα στο εργαστηριακό φυλάδιο, δίνονται δηλαδή. .str.α ίσον με α, .str.β ίσον με β και .str.sum ίσον με το 0. Τώρα ξεκινάμε το loop για να δημιουργήσουμε τα threads. Ωραία. Thread ID του T είναι ίσον με int αστεράκι malloc size of int. Μετά το αστεράκι thread ID του tav θα είναι ίσον με το tav. Εκτυπώνουμε μήνυμα ότι creating thread number επί της 100D που είναι το tav και λέμε τώρα if error ίσον με την pthread create, αν δηλαδή υπάρχει σφάλμα στη δημιουργία. Που είναι η και threads. Ωραία. Και attrb compute multiplication comma void αστεράκι thread id to tav
Ωραία, τότε εκτυπώνουμε το μήνυμα. Failed to create thread επί της 100D, tav συν 1. Αυτό το έχουμε εξηγήσει και στα προηγούμενα εργαστήρια, γιατί το γράφουμε έτσι. Και καλούμε τη συνάρτηση exit 1. Κλείνει και αυτή η for, λοιπόν, έχει κλείσει και if. Στη συνέχεια, όπως λέει και το εργαστηριακό φυλάδιο, κάνουμε destroy to attribute. Πάρα πολύ ωραία. Στη συνέχεια κάνουμε, ελέγχουμε μάλλον το join των ημάτων. For tough ίσον με το 0, tough μικρότερο του num threads. Λέμε if error ίσον με p thread join threads to tough και status printf failed to join thread ωραία διαφορετικά completed join with thread number with status επί της 100 LD γιατί θα είναι long και θα κάνουμε και το typecast το casting μάλλον συγγνώμη comma tough, long status ωραία κλείνει και αυτό το else κλείνει και η for. Πολύ ωραία. Στη συνέχεια εκτυπώνουμε το άθροισμα. Αποδεσμεύουμε τη μνήμη που έχουμε δεσμεύσει για τους πίνακες A και B. Καταστρέφουμε το mutex. Κάνουμε exit 0, κλείνει main και από κάτω θα πρέπει να ξαναγράψουμε τη συνάρτηση compute multiplication που είχαμε γράψει πριν. Πρακτικά copy paste είναι αυτή τη στιγμή αυτό που κάνουμε.
Πολύ ωραία. Και ερχόμαστε να δούμε αν όλα δουλεύουν καλώς. Για να δούμε. Στην Compute Multiplication. Α, ναι, έχουμε κάνει εδώ λάθος. Είναι pthread, όχι. Λείπει το α, ορθογραφικό δηλαδή το λάθος. Εδώ. Undefined reference to pthread create pthread join. Καταρχάς έχουμε ορίσει μέσα την pthread. pthread.h. Θα κάνουμε gcc σε 2.sem πλην o σε 2 πλην lp thread. Πάρα πολύ ωραία. Ίσως δεν είχε πει σωστά ο linker. New Global 800. Το εργαστηριακό φυλάδιο έλεγε ότι αν το αποτέλεσμα είναι 800 και δεν εμφανίζει το warning error, τότε το πρόγραμμα λειτουργεί σωστά. Και όντως βλέπουμε ότι λειτουργεί σωστά. Τελειώσαμε λοιπόν και το δεύτερο παραδοτέο, το σε 2. Ερχόμαστε λοιπόν στη δημιουργία του Makefile. Μας δίνει ένα σύνδεσμο για μια σελίδα και λέει αφού ακολουθήσουμε τις οδηγίες που εμφανίζονται στη σελίδα να κατασκευάσουμε ένα Makefile, το οποίο θα χρησιμοποιείται για να κάνει compile το ανωτέρω αρχείο. Δηλαδή, αν ο χρήστης δώσει την εντολή make, θα γίνεται compile και αν ο χρήστης δώσει make clean, θα διαγράφονται τα αρχεία που έχουν δημιουργηθεί. Τοποθετήστε επίσης την ετικέτα execute, ώστε αν ο χρήστης δώσει make execute να εκτελείται η εφαρμογή. Να σημειώσουμε λοιπόν ότι το αρχείο αυτό δεν έχει κάποια κατάληξη, λέγεται απλώς makefile, ούτε makefile.txt, ούτε .c, ούτε .οτιδήποτε, είναι σκέτο makefile. Και επίσης, μέσα στο αρχείο makefile δεν τοποθετούμε απόλυτες διαδρομές, αλλά σχετικές όψεις στον κατάλογο που βρίσκουμε το makefile. Δηλαδή, τι σημαίνει αυτό, όπως λέει και το εργαστηριακό φύλλο, δεν θα έχουμε $ss/opt/interest/myprogram.c, αλλά $c/myprogram.se, χωρίς slash. Ξεκινάμε λοιπόν, δημιουργούμε το makefile και αφού φυσικά έχουμε μελετήσει και τη σελίδα που μας έχει δοθεί, ξεκινάμε και λέμε σε ποιο compile θα χρησιμοποιήσουμε. Εμείς θα χρησιμοποιήσουμε το GCC. Σε περίπτωση λοιπόν που δώσουμε makeCall για το πρόγραμμα σε 2.se, τότε τι θα γίνεται, θα του λέμε κάνε compile το σε 2.se πλην ο σε 2 πλην lp thread. Ωραία. Μετά για το σε 2.se πάλι τα ίδια. Τώρα με το hashtag είναι τα σχόλια. Σε περίπτωση που θέλουμε να δώσουμε clean, γράφουμε clean rm σε 2, δηλαδή το εκτελέσμα που έχει δημιουργηθεί, και για το execute δίνουμε execute σε 2. Το αποθηκεύουμε, γράφουμε αρχικά make clean, βλέπουμε ότι δουλεύει, πατάμε make για να δούμε βασικά. Πάρα πολύ ωραία, όντως, και κάνουμε make execute και βλέπουμε ότι όντως τρέχει το πρόγραμμα. Λοιπόν, πρακτικά τι έχουμε κάνει, έχουμε δηλώσει τον compiler που θα χρησιμοποιήσουμε, είναι ο GCC. Του λέμε σε περίπτωση που δώσουμε make call, κάνε αυτό, ή αν δώσουμε make σε 2.se, πάλι κάνε αυτό. Δηλαδή, όλη τη διαδικασία. Του λέμε GCC σε 2.se, πλην σε 2 πλην lp thread. Σε περίπτωση που δώσουμε make clean, διαγράφει το εκτελέσιμο και σε περίπτωση που δώσουμε make execute, εκτελεί το εκτελέσιμο. Για να το ξαναδούμε, κάνουμε ένα make clean, βλέπουμε ότι καλεί το rm σε 2. Κάνουμε make all ή make σε 2.se. Make all καλύτερα. Βλέπουμε ότι περνάει. Και αν δώσουμε make execute, θα δούμε ότι όντως το πρόγραμμά μας τρέχει. Έτσι λοιπόν, τελειώσαμε και το makefile. Στη συνέχεια υπάρχει ένα προαιρετικό bonus που είναι OpenMPI syn threads. Όποιος θέλει το κάνει αυτό.
Και έτσι λοιπόν έχουμε τελειώσει αυτό το εργαστηριακό φυλάδιο με επιτυχία. Ένα εργαστηριακό φυλάδιο το οποίο μπορούμε να πούμε ότι ήθελε σαν προαπαιτούμενο να έχουμε κάποιο θεωρητικό υπόβαθρο όπως και στα προηγούμενα εργαστήρια πάνω στα threads, να έχουμε διαβάσει λίγο για τους σημαφόρους και τα mutex πώς δουλεύουν. Και από εκεί και πέρα, αν ακολουθούσαμε ό,τι μας έλεγε το εργαστηριακό φυλάδιο, οι ασκήσεις βγαίνανε. Το Makefile δεν είχε κάποια δυσκολία. Αν συμβουλευόμασταν και το ίντερνετ και βλέπαμε ακριβώς τις συντάξεις και το ένα και το άλλο, δεν θα είχαμε κάποιο πρόβλημα. Θα πρέπει να υπάρχει βέβαια προσοχή στα tabs μέσα στα Makefile. Αυτό σαν τύπα το πούμε, γιατί μπορεί να μας βγάζει λάθη. Αυτά εν ολίγης. Τελειώσαμε λοιπόν και το 5ο εργαστηριακό φυλάδιο. Και σας ευχαριστώ πολύ για την προσοχή σας.